Άγρε Κωστή, μας άφησες νωρίς. Δυσέβρετος είσαι και εσείς από τους διζαυλικούς. Ο Κωστής! Κωστή! Όχι, μην πες! Όχι! Έπεσα αλήθεια μαλάκας, ρε! Αυτό είναι που γελάει. Έγινε χαλκομανία! Έγινε χαλκομανία στο δέντρο! Και δεν βλέπουμε το Κωστή ζωντανό! Νέα τραγικό γεγονός. Γρήγορα, τρεχάτε στο φαρμακείο! Το προλαβαίνουμε, δεν το προλαβαίνουμε! Εδώ είναι φαρμακείο! Να, το είδα! Έλα Κωστή! Όχι ρε μαλάκι, σας έπεσε! Κωστή! Γύρνα! Μαλάκας, τι λέει τώρα! Πάμε! Πού πάτε μαλάκα! Ένα, δύο, τρία, πάμε παιδιά! Χρήσμα! Μισό, μάξε! Όχι μαλάκι, στο αυτοκίνητο! Όχι ρε, Κωστή! Έλα ρε!